Γεια χαρά παιδιά! Λούθερ εδώ και σήμερα παίζουμε μαζί με τον... Νεκροκυλαρδιά. ή αλλιώς Assassin ή αλλιώς Κώστα. Λοιπόν, παίζουμε Skyblock, είναι μια καινούργια σειρά. Λοιπόν, φτιάξε το generator και εγώ φτιάχνω τα... Βασικά φτιάχνω εγώ το generator, εσύ κόψε ξύλο. Okay. Παιδιά, αυτή θα είναι μια καινούργια σειρά, λοιπόν. Έπεσε ένα κάτω. Τι, sapling! Ρε! Σάπλιν. Ωραία. Λοιπόν, το generator το φτιάχνουμε έτσι. Η generator είναι ένα από τα βασικότερα μηχανήματα στο Skyblock. Βασικά το βασικότερο. Έτσι, με αυτό τέλος πάντων το generator. Τώρα κοιτάξτε, κάτσε. Το χρειαζόμαστε τον dare. Και τώρα να. Έχουμε άπειρη πηγή. Λοιπόν, χρειαζόμαστε saplings. Γρήγορα, Κώστα, φέρουμε οξύνα. Βασικά, μην πεις ότι τα πέταξα. Τι έκανες? Έχεις κλείσει και το κάτω. Βάλε δεν στο κάτω, ναι. Τι, δεν έχω κλείσει κάτι. Να, εκεί κάτω έχει... Έτσι πρέπει, έτσι πρέπει. Όχι, δεν χρειάζεται. Οκ. Λοιπόν. Βάλε ένα δεν στο κάτω. Περίμενε. Το πρώτο sapling. Το πήρα. Το έπιασα, που σημαίνει πως το crafting table δεν ας το μεταφέρουμε σε άλλο σημείο. Μη φας το μήλο που κρατάς. Βασικά θα αναγκαστεί. Όχι! Τι έκανες? Λοιπόν. Εδώ πέρα. Κανένα άλλο sapling παίζει? Ωραία, ας το αφήσουμε εδώ. Λοιπόν, σε αυτό το map υπάρχουν κάποια objectives. Αρχικά θα φτιάξουμε λίγο το νησί, θα το απλώσουμε γύρω γύρω. Γενικά το πρώτο επεισόδιο, η πρώτη μέρα στο Skyblock είναι λίγο βαρετή, αλλά εντάξει. Τι να κάνουμε? Κώστα, τουλάχιστον έχουμε ένα sapling. Το κανάλι του Κώστα θα βρεις στην περιγραφή, λέγεται Ultimate PC Gamers. Και δεύτερο sapling, GG. Ωραία. Λοιπόν, το αφήνω εδώ μέσα, αν το χρειαστούμε. Λοιπόν, φέρε μου πέτρα και 2 sticks. Βασικά όχι, φέρε μου όλο το cobblestone, απλά. Χωρίς sticks. Βασικά φέρε και sticks. Λοιπόν, θα αρχίσω να φτιάχνω λίγο το μέρος έτσι γύρω γύρω. Λοιπόν. Το φύλαγα. Λοιπόν, ό,τι cobblestone έχεις να μου το δίνεις. Μέχρι να... Φέρε. Φέρε λίγο να κάνω κι εγώ τίποτα μες στο βίντεο, ρε. Άρα, θα κάνω μια δουλίτσα. Μην τολμήσεις και με ρίξεις κάτω. Όχι. Λοιπόν, σπάσε αυτό εδώ πέρα, κοίτα. Ένα λεπτό. Ναι, παιδιά. Τι να κάνω? Πίσω. Κομπλέ. Λοιπόν, τώρα σιγά σιγά θα πρέπει να αρχίσουμε να μαζεύουμε όλο το dirt. Γιατί θα μας φανεί πολύ χρήσιμο για φάρμες. Θα την κάνω αργότερα αυτή τη δουλειά. Όχι, αλλά εκεί πέρα είναι για μέλλον farm. Υπάρχει. Στο νησάκι από εκεί. Πάει λίγο εσύ την πέτρα. Οκ, και... Εγώ θα κάνω μια ιδιωτική δουλειά. Μια ιδιωτική δουλειά. Εγώ επειδή είμαι έξυπνος έφτιαξα πέτρα για ξύνα. Όχι σαν εσένα. Κώστα, κοίτα λίγο. Ακολούθα με λίγο. Λοιπόν, τσέκαρ, εδώ πέρα από κάτω. Αν αυτό το έχουμε σπασμένο, θα μπορούμε να καθόμαστε εδώ πέρα και να πηγαίνουμε μέσα και να τα παίρνουμε. Κοίτα τι γίνεται. Θα σου δείξω. Είναι, δηλαδή, σπάμε αυτό και πέφτει από κάτω, κατάλαβες. Και μετά πηγαίνουμε μέσα και τα μαζεύουμε. Εγώ θα φαρμάρω λίγη πέτρα γιατί θα τη χρειαστούμε. Όπα, πήρες εσύ κάτι, πώς κατάλαβα. Λοιπόν... Φύγε. Όχι, το άλλο κράτα το εκεί πέρα, μην γίνει καμιά βλακεία. Βάλ' το πίσω στο chest. Γιατί σε περίπτωση που δεν βγάλει το άλλο να το έχουμε. Μην το φυτέψει δηλαδή ακόμα. Πόσα να μαζέψω? Μάζεψε ένα στάκ. Οκ. Βασικά θα πάρει πολύ ώρα να μαζέψω ένα στάκ. Μπλε.
Λέω να μαζέψω γύρω στα 20! 20 έχω τώρα. Κάτσε να μεγαλώσω λίγο το νησάκι. Λοιπόν, Κώστα, Ναι. για την ώρα θα πρέπει να αρχίσουμε να φτιάχνουμε όλο το νησί να είναι από πέτρα. Και να μαζέψουμε όσο περισσότερο dirt μπορούμε. Γιατί βγήκες? Τώρα τι να πάρω. Μην αλλάξεις skin, παιδάκι μου, απλά μπες. Οκ. Ομιτζή, sorry παιδιά γι' αυτό. Είμαστε λίγο ό,τι να είναι, αλλά... Οκ. Θα παρακαλώ. Σ' αρέσει το skin μου. Κομπλέ, λοιπόν, μη με ρίξεις, μην κάνεις καμία βλακεία. Οκ. Χωρίς πλάκα, Κώστα. Τι έχεις. Δεν είναι τι έχω. Το θέμα είναι να μην με ρίξεις. Γιατί αν με ρίξεις θα φάω πάνω από το σερβερ αυτό. Λοιπόν. Πάρε μια πέτρινα ξύνα και άρχισε να μαζέψεις κι άλλο, εντάξει. Θα το χρειαστούμε. Α, Μη πέσεις αν κάτω. Α. Λοιπόν. Ναι, το ξέρω πως χαλάω αρκετό cobblestone με αυτόν τον τρόπο που το κάνω, αλλά οκ. Δεν πειράζει. Λοιπόν. Εδώ. Ωραία. Ωραία. Τα dirt είναι πολύτιμα, Κώστα, το ξέρεις βασικά. Κομπλέ. Βέβαια δεν μπορώ να το μαζέψω όλα, γιατί κάποια είναι... Οπότε ναι, θα συνεχίσουμε εδώ πέρα φτιάχνοντας το νησάκι. Οκ, παιδιά, επιστρέψαμε, sorry. Θα γίνουν κάποιες μικροδιακοπές, θα είναι σαν μορτάζ στο βιντεάκι. Όπως βλέπετε, έκανα όσο πιο πολύ καλά μπορούσα το island. Έχουν μείνει κάποια dirt από κάτω τα οποία θα δυσκολευτώ να τα μαζέψω. Ίσως κάποια άλλη στιγμή, ναι. Ο Κώστας συνεχίζει να φαρμάρει. Το dirt είναι πολύτιμο, παιδιά, στο skyblock, να το κρατάτε πάντα. Κώστα, μου δίνεις το τέτοιο. Μου δίνεις μερικά cobblestone. Γιατί τα θέλω θα φτιάξω τέλος πάντων ένα δωμάτιο που θα είναι το τρίφα, ας πούμε. Γι' αυτό δεν μπορείς να δώσεις τίποτα. Εδώ. Όλο, σε παρακαλώ. Έλα σε Κώστα, δώσε. Κομπλέ, εντάξει, 30. Ωραία, λοιπόν. Όπα, τι. Είναι μια τρύπα ανοιγμένη και φεύγει μερικό κόμμα. Την έκλεισες. GG. Λοιπόν, τώρα σκέφτομαι να φτιάξω ένα τυχάκι γύρω-γύρω, οκ. Αλλά πρώτα θα φτιάξω μερικά δωματιάκια. Παιδιά, αρχίζω να το φτιάχνω λίγο γύρω-γύρω και επιστρέφω. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο και σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe κτλ. Μέχρι το επόμενο βίντεο Skyblock. Τα λέμε.